Η αισθητική δυσλειτουργία ως συνοσηρότητα αναφέρεται στην εμφάνιση αισθητικής δυσλειτουργίας που οφείλεται σε υφιστάμενες χρόνιες παθήσεις, ιατρικές παθήσεις, σε φαρμακευτική αγωγή ή σε χειρουργικές επεμβάσεις. Στο βίντεο αυτό παρουσιάζουμε ορισμένες από τις παθήσεις και τις θεραπείες που μπορούν να συμβάλλουν στην εμφάνιση ή και να προκαλέσουν αισθητική δυσλειτουργία. Είναι σημαντικό να κατανοήσουμε τι είναι αισθητική δυσλειτουργία και τι όχι. Αισθητική δυσλειτουργία δεν είναι η αδυναμία στήσης έπειτα από κατανάλωση υνοπνευματοδών κατά τη διάρκεια συναισθηματικού στρες ή όταν είστε σωματικά εξουθενωμένοι. Σχεδόν όλοι οι άντρες σε κάποια φάση της ζωής τους αντιμετωπίζουν προβλήματα στήσης. Τι είναι λοιπόν η αισθητική δυσλειτουργία? Είναι η κατάσταση κατά την οποία δεν είστε σε θέση να επιτύχετε ή να διατηρήσετε την στήση σας και συνήθως αυτό συμβαίνει με την πάροδο του χρόνου. Δεν είναι μια απειλητική για τη ζωή πάθηση, μπορεί όμως να έχει αρνητικό αντίκτυπο στην ποιότητα ζωής σας. Στις περισσότερες περιπτώσεις, η αισθητική δυσλειτουργία προκαλείται από ιατρικές παθήσεις κατά τις οποίες η ροή του αίματος στην περιοχή των γενετικών οργάνων είναι περιορισμένη ή όπου έχουν καταστραφεί νεύρα ή όταν υπάρχει ανεπάρκεια ανδρικών ορμονών. Η φαρμακευτική αγωγή που χρησιμοποιείται για την αντιμετώπιση τέτοιων παθήσεων μπορεί να επιφέρει αισθητική δυσλειτουργία. Όγκοι που προκύπτουν από τον προστάτη μπορεί να προκαλέσουν πρόβλημα στήσης. Η χειρουργική αφαίρεση του προστάτη μπορεί επίσης να προκαλέσει αισθητική δυσλειτουργία λόγω της κάκωσης των νεύρων και αρτηριών στην παρακείμενη περιοχή. Η ακτινοθεραπεία για καρκίνο του προστάτη μπορεί επίσης να προκαλέσει αισθητική δυσλειτουργία λόγω της καταστροφής των περιβάλλοντων νεύρων και αιμοφόρων αγγείων. Η ορμονοθεραπεία για τον καρκίνο του προστάτη μειώνει τα επίπεδα τεστοστερόνης στην κυκλοφορία αίματος και αυτό επηρεάζει την ικανότητα επίτευξης και διατήρησης στήσης. Η καλοήθης υπερπλασία του προστάτη, η KIP, είναι μια μη κακοηθής αύξηση του μεγέθους του προστάτη αδένα. Ορισμένα φάρμακα που χρησιμοποιούνται για την αντιμετώπιση της KIP μπορεί να προκαλέσουν αισθητική δυσλειτουργία και προβλήματα εξπερμάτισης. Η αφαίρεση μέρους του προστάτη μέσω της ουρήθρας αποτελεί χειρουργική τεχνική για την αντιμετώπιση της KIP. Η προστατίτιδα είναι μια φλεγμονή του προστάτη. Μπορεί να προκαλέσει πόνο κατά την ούρηση, επώδυνη εξπερμάτιση και σε ορισμένες περιπτώσεις προβλήματα στήσης. Ο ανδρικός υπογοναδισμός είναι μια πάθηση κατά την οποία τα επίπεδα τεστοστερόνης είναι χαμηλά. Τα χαμηλά επίπεδα τεστοστερόνης μπορεί να προκαλέσουν μειωμένη σεξουαλική επιθυμία, απουσία πρωινών στήσεων, απώλεια μυϊκής μάζας και αισθητική δυσλειτουργία. Η αισθητική δυσλειτουργία μπορεί να αποτελεί πρώιμο σημείο καρδιοπάθειας επειδή προβλήματα με τη ροή του αίματος επηρεάζουν την αισθητική λειτουργία. Για το λόγο αυτό, άνδρες που παρουσιάζουν αισθητική δυσλειτουργία θα πρέπει να επισκέπτονται τον ιατρό τους για έλεγχο καρδιοπάθειας. Υπάρχουν και άλλοι παράγοντες που συντελούν: σάκχαρο, υψηλά επίπεδα χολυστερίνης και υπέρταση, καθώς και η φαρμακευτική αντιμετώπιση αυτών που μπορεί να προκαλέσουν αισθητική δυσλειτουργία. Οι φαρμακευτικές επιλογές για την αισθητική δυσλειτουργία είναι 1. Φαρμακευτική αγωγή. 2. Συσκευές αντλίας κενού. 3. Εφαρμογή γέλη στην ουρήθρα ή ενέσεις στο πέος ενδέχεται να χρησιμοποιηθούν σε περίπτωση που η φαρμακευτική αγωγή δεν έχει αποτέλεσμα. 4. Συμβουλευτική με σεξολόγο-σεξοθεραπευτή σε περίπτωση που είστε σωματικά υγιείς αλλά αναπτύσσονται προβλήματα με τις σχέσεις σας. 5. Παιική πρόθεση ή εμφύτευμα. Συζητήστε με τον ιατρό σας για την καλύτερη θεραπευτική επιλογή και εξετάστε το ενδεχόμενο επίσκεψης σε ειδικό καρδιολόγο πριν κάνετε χρήση οποιασδήποτε φαρμακευτικής αγωγής. Το βίντεο αυτό σας παρέχεται από την Ευρωπαϊκή Ουρολογική Εταιρεία με την υποστήριξη εκπαιδευτικής χορηγίας από την Upjohn, μέλος του ομίλου Pfizer. Η μετάφραση αποτελεί προσφορά της Ελληνικής Ουρολογικής Εταιρείας με την υποστήριξη εκπαιδευτικής χορηγίας από την εταιρεία Stelvi Pharmaceuticals ΑΕ. Τα σχόλια στο βίντεο έχουν γραφεί ανεξάρτητα από το χορηγό και έχουν κριθεί ελεύθερα οποιασδήποτε σύγκρουση συμφερόντων. Οι πληροφορίες στο παρόν βίντεο είναι γενικής φύσης και δεν σκοπεύουν να αντικαταστήσουν επιστημονικές συμβουλές.